Για τα κυπριακά, το διάλεκτο, ξέρετε, που ακούσα, που μιλάμε κυπριακά. Μια χαρά μιλάτε, μα ακούστε πώς μιλάμε εμείς οι πόντιοι. Μίλησε λίγο, μπορεί να μου πεις λίγα να δούμε αν καταλάβω έτσι λίγα πόντια. Μπορεί με τη μαπουτσάν και να μπορούμε να κάνουμε. Θα σας πω ακριβώς, επειδή η μιμήση, κοιτάξτε, η μιμήση είναι ένα πράγμα το πώς το ακούς. Δηλαδή, δεν είναι το τι λέω, είναι από το πώς το ακούω. Ναι. Δηλαδή, πώς ακούω δηλαδή εγώ τη γαλλική γλώσσα. Ναι. Και μιλάω χωρίς να ξέρω γαλλικά. Mais maintenant, c'était une maison. Le mur, le parcours, c'est casse-pied. Et il y avait partant, c'était tout dur, je sais, mais non, oui, εσύ. Έτσι την ακούμε, καταλάβατε. Έτσι ακούγεται σε εμάς. Πώς ακούμε, ας πούμε, πώς ένας Έλληνας ακούει την Ιταλική γλώσσα. Ma ci vivere con Giotolaro, non mannaggia tu, per tutti la ciccata, per mancare la vita lo ciao, pure, il gemminato, e para invece, mannaggia, no. Πώς ακούμε την Ιαπωνική γλώσσα. Μουρομ, και το ωραίο είναι ότι ήμουν στη Λεμεσό έξω από το ξενοδοχείο και βλέπω δύο Ιαπωνέζους και έλεγε ένας «Μουρό! Και έδειχνε στον άλλον μια επιγραφή. Κοιτάγω και βλέπω μια επιγραφή και λέει «Μουταγιάκα». Λέω «What do you mean?» του λέω «What do you want?» «Μουταγιάκα! Μουταγιάκα!» Ύστερα, τα ρωσικά, ας πούμε, πώς ακούγονται τα ρωσικά στα αυτιά μας. Είναι «Драшваескра двони». «Ниская пототрашка до брушни, до бакедра дускни, прочкани, прушни, працкни, кускнецкни, маткни, до вираскаи, до вараба брашвовойни модесни». Και τώρα, πώς ακούγονται τα κυπριακά. Μου παρέχω και μόνο να μην κάνω έτσι και να μην τον τον εσύ και να κάνω τον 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 να κάνω μεντζά να κάνω. Λοιπόν, η μαμά μου